Μελίνα, δεν με νοιάζει ό,τι κι αν έχει γίνει. Τώρα πια δεν υπάρχει επιστροφή. Τα έμαθαν όλοι. Αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Το ξέρω, σου μίλησα άσχημα χθες, αλλά ζήλεψα. Ζήλεψα πάρα πολύ. Έσπασε η καρδιά μου στη σκέψη ότι σ' αγκαλιάσε ο Σύφης. Δεν έκλεισα μάτι όλη τη νύχτα. Έκανα μια μεγάλη βόλτα και σκεφτόμουν. Εσένα, εμένα, αυτό που μας ενώνει, όλα αυτά που νιώθουμε. Και κατάλαβα ότι δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Μελίνα, δεν με νοιάζει που περιμένεις το παιδί του Σύφη. Θέλω να φύγουμε αμέσως μαζί. Έτσι όπως συμφωνήσαμε. Είσαι η γυναίκα μου. Θέλω να παντρευτούμε. Άμεσα. Σ' αγαπάω πιο πολύ από ποτέ άλλοτε. Μια μπίλια για να παίξεις. Με ένα μωρό που δεν είναι δικό σου. Δεν με νοιάζει. Έλα, πάμε να φύγουμε τώρα αμέσως. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ να φύγω πάλι σαν την Κλέφτρα. Το είπα και στον πατέρα μου. Δεν γίνεται να μην ενημερώσω το Σύφη για την εγκυμοσύνη μου. Θα το μάθει μετά και θα είναι χειρότερα. Θα το πω και μετά θα φύγω. Είναι σίγουρο ότι είσαι έγκυος, αγάπη μου. Ναι. Έκανα τεστ από το φαρμακείο. Έλεγα μήπως για σιγουριά κάνεις μια εξέταση αίματος σήμερα κιόλας. Είμαι σίγουρη. Αλλά έχεις δίκιο. Θα κάνω και μια εξέταση αίματος. Έχω μια γνωστή μου και θα μάθω πολύ γρήγορα τα αποτελέσματα. Σ' αγαπώ πολύ. Έχω να δεις. Δεν πρόκειται να χωρίσουμε ποτέ ξανά εμείς οι δύο. Είσαι η γυναίκα μου. Πες μου. Πες μου ότι θα είμαστε μαζί για πάντα. Ό,τι και να γίνει. Ορκίσου. Ορκίσου. Για πάντα. Μπα, δεν έφυγες με τον κόμενο ακόμα. Σύφη, σε παρακαλώ. Πρέπει να μιλήσουμε. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Μάζεψε τα πράγματά σου και εξαφανίσου από το σπίτι μου. Θα φύγω. Αλλά πρέπει πρώτα κάτι να μάθεις. Δεν θέλω να μάθω τίποτα, Μελίνα. Τα ξέρω όλα, τα πάντα. Δίνε του. Όχι, άκουσέ με. Είμαι έγκυος. Και είναι δικό σου. Τι? Αύριο το πρωί θα πας να το ρίξεις. Τι είπες, ρε? Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Αύριο πρωί κιόλας θα πας να ρίξεις το παιδί. Αυτό να μην το ξαναπείς ποτέ. Ακούς? Το έκανα ήδη μια φορά για σένα και μου συμβάλεψε τη ζωή. Δεν πρόκειται να το ξανακάνω. Το παιδί μου
Θα το γεννήσω θες δε θες. Φεύγω απόψε κιόλας. Εννοείται ότι θα φύγεις. Δεν θέλω να έχω καμία σχέση μαζί σου. Τίποτα που να σε θυμίζει. Θα φύγεις αλλά μόνη σου. Με το κόμενό σου και χωρίς το παιδί μου. Πρώτα θα το ρίξεις και μετά θα ξεκουπιστείς από εδώ μέσα. Το παιδί το δικό μου δεν θα το μεγαλώσει την κυπροκόμενό σου. Μία φορά μιλάω. Υπάρχουν και νόμοι, ξέρεις. Δεν σε φοβάμαι. Αλήθεια. Και τι λένε οι νόμοι. Ξέρεις. Τίποτα δεν μπορείς να μου κάνεις. Θα χωρίσουμε και το παιδί απλώς θα το βλέπεις. Και δεν κατάλαβα δηλαδή. Με τη Στεφανία γιατί. Σοβαρά μιλάς. Το ίδιο είναι. Η Στεφανία εμφανίστηκε ξαφνικά στη ζωή μου. Δεν είχα ιδέα. Λοιπόν, δύο δρόμοι υπάρχουν. Ή το ρίχνεις, ή μένεις εδώ, το γεννάς, το μεγαλώνεις και μετά δεν με ενδιαφέρει άμα παρεθείς, σήκω και φύγε. Αλλά το παιδί θα μείνει εδώ. Τέλος! Ποιος νομίζεις ότι είσαι. Υπάρχουν και νόμοι. Χαίστηκα για τους νόμους μου. Εγώ έχω τους δικούς μου. Ας στο διάολο πια μαζί. Έλα, αγάπη μου, τι έγινε. Χαμός. Τσακωθήκαμε πάρα πολύ άσχημα. Μου ζήτησε να ρίξω το παιδί. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να το κάνω αχιλλέα. Το ξέρω, αγάπη μου. Όμως μην ανησυχείς, είμαι δίπλα σου. Δεν θα μας το κάνει εύκολο, Σύθις, το περίμενα. Κοίτα, για να τελειώνουμε, γιατί έχω και δουλειές. Τη θέση μου την ξέρεις. Δεν έχω τίποτα άλλο να διαπραγματευτώ μαζί σου. Τελείωσες. Γιατί πήρα και εγώ τις αποφάσεις μου. Θα το κρατήσω το παιδί. Δεν υπάρχει περίπτωση να το ρίξω. Είσαι σοβαρή. Σου εξήγησα ότι δεν γουστάρω καθόλου να γίνεις η μάνα του παιδιού μου. Τι δεν καταλαβαίνεις. Ε? Δεν μπορώ ούτε να σε βλέπω. Σε συγχαίνομαι. Οκ. Αφού δεν με γουστάρεις, τότε τι σε πειράζει να φύγω και να γεννήσω όπου θέλω εγώ. Έχεις τρελαθεί τελείως. Εδώ πέρα μιλάμε για το παιδί μου, όχι για το παιδί του γείτονα. Και μην το μπερδεύεις με τη Στεφανία, γιατί ξέρεις ότι δεν είχα ιδέα για την ύπαρξή της. Έχεις σκεφτεί ότι θα μπορούσα να φύγω και να μην μάθεις ποτέ ότι το παιδί αυτό είναι δικό σου. Αυτό τώρα τι είναι επιχείρημα. Θες να σε ευγνωμονώ κιόλας. Ναι, σε είχα ικανή να το κάνεις. Τι έγινε. Κλώτσε ο κόμενος μόλις το μάθε. Αν κλώτσαγε, θα το είχες μάθει ήδη εσύ. Πρώτος. Ωραία λοιπόν. Αφού θες διακαώς να κάνεις ένα παιδί, να πας να το ξανακάνεις μαζί του. Δεν θα χρησιμοποιήσεις εμένα. Δεν το πιστεύω ότι τολμάς να μου ζητάς κάτι τέτοιο. Εσύ σε μένα. Εσύ που ξέρεις πόσο πολύ δυσκολεύτηκα εξαιτίας σου. Μήπως σου χρωστάω κιόλας. Λοιπόν, ή το ρίχνεις ή το μεγαλώνεις εδώ μέσα. Και μην διανοηθείς να φύγεις, γιατί θα σε κυνηγήσω, θα σε βρω και θα στο πάρω. Με νόμιμους ή με παράνομους τρόπους. Και ξέρεις γιατί. Γιατί πολύ απλά μπορώ. Τελειώσαμε. Σε βαρέθηκα.